Να καλά. Μην ανησυχείτε για μένα. Μην βλέπετε ότι κάνω τον Elvis και τον Tom Jones και τον Σάκη Ρουβά και τα λοιπά. Είναι άνθρωποι τους οποίους τους γουστάρω πάρα πολύ και τους χορεύω και τους τραγουδάω από μικρός. Από πάρα πολύ μικρός. Από τις θυμάμαι από 4 ετών, όταν οι γονείς μου με πήγανε στην Άννα Βύση και στον Νίκο Καρβέλα, στους Δαίμονες. 4 ετών με πήγανε εκεί, όταν ήμουν 4. Και θυμάμαι τα πάντα από εκεί. Γιατί με πήγανε, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Και 5 ετών μου το σφυρίξανε ότι κάποια στιγμή λέει ο Θάνος πρέπει να γίνει ηθοποιός στο Hollywood. Ναι, τώρα με περιμένουν τα χαλιά τα κόκκινα, εκεί είναι στρωμένα και περιμένουν εμένα. Μεγάλο όνειρο, αλλά εκεί θέλω να πάω. Δεν τη θέλω την Ελλάδα, θέλω να φύγω. Δεν μ' αρέσει, δεν μου κάνει. Βγαίνω έξω, ντυμένος, ωραία. Μην βλέπετε ότι κάνω τον Elvis και τον Tom Jones και τον Κώστα Μαρ και τον Σάκη Ρουβά και τα λοιπά. Είναι άνθρωποι οι οποίοι μου αρέσουν από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Του τραγουδάω, του χορεύω και τώρα μου βγήκε όλο αυτό στα 33 μου. Λοιπόν, και χάσαμε τα πάντα, χάσαμε εκατομμύρια. Γιατί όλα τα χρήματα πήγαν στην κλινική, στο σινούρι. Η μάνα μου είναι μια χαρά, είχε στόλο σα φρένα. Ήταν πάρα πολύ όμορφη γυναίκα, είχε 6 γλώσσε, ήξερε να ζωγραφίζει, ήξερε να μιλάει. Ήταν στην Estée Lauder, ήταν σε εταιρείε, ήταν αεροσυνοδό, επί Onassis. Οπότε όλα καλά. Τώρα είναι μια χαρά, 100% πάρα πολύ καλά. Θέλει λίγο ρεκτυφιέ, να τη φτιάξω λιγάκι, γιατί είναι πάρα πολύ ωραία γυναίκα. Έβγαλε εμένα τον ωραίο, δεν είναι δυνατό να μην βγάλει η Τζέννη ωραίο. Δεν περί αυτό λόγο γενικότερα. Εγώ πιστεύω ότι σημασία έχει να είσαι όμορφος, αλλά να μην το ξέρεις ότι είσαι και πάνω απ' όλα να μην το παίζεις. Εγώ δεν ξέρω και τα δυο. Οπότε δεν το παίζω καθόλου, είμαι πάρα πολύ απλός στην καθημερινή μου ζωή και στην καθημερινότητά μου. Οπότε μην τη βλέπετε όλα αυτά τα βίντεο και τα λοιπά. Απλά κάνω την κάβλα μου, περνάω καλά, τρώω καλά, έχω λεφτά, δεν έχω ανάγκη κανένα και έχω τα πάντα. Δεν ξέρω τι έχω. Με λίγα λόγια. Που δεν μας ανοίγει τίποτα γενικότερα σε αυτή τη ζωή. Πιστεύω ότι μας ανοίγει. Πιστεύω ότι μας ανοίγει κάτι σε αυτή τη ζωή. Όχι, να μου πείτε αν μας ανοίγει κάτι σε αυτή τη ζωή. Επειδή μένουμε σε ένα σπίτι, αυτό το σπίτι που είναι χτισμένο, δεν είναι δικό μας. Δεν κατέχουμε εμείς το σπίτι. Το σπίτι κατέχει εμάς. Γιατί μέσα σε αυτό ζούμε, υπάρχουμε, αναπνέουμε, κάνουμε σεξ, κάνουμε έρωτα. Άμα γίνει ένα σεισμός, πέφτει το σπίτι, τα χάνουμε όλα. Έτσι είναι αυτά. Όπως επίσης και με τα αντικείμενα. Το μαχαίρι δεν είναι δικό μας το πιρούνι. Είναι τα αντικείμενα τα οποία γίνανε μπούμεραγκ σε εμάς αν δεν τα χρησιμοποιήσουμε σωστά. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Δεν ξέρω ποια είναι η δική μας άποψη. Έχει πάει ήδη 6 και 59. Πάμε στα 7 λεπτά. Πάρα πολύ ωραία. Άμα το δείτε να μου σφυρίξετε. Ούτε τα ρούχα που φοράμε είναι δικά μας. Επειδή πάμε να πάρουμε ένα πανάκριβο ρούχο, μια ένα πράντα, ένα βερσάτσι, το οτιδήποτε. Δεν είναι δικά μας τα ρούχα. Τα ρούχα τα φοράμε για να καλύψουμε τη γύμνια μας. Για μένα. Τα ρούχα κατέχουν εμάς γιατί τα φοράμε. Έτσι δεν είναι. Έτσι είναι. Γενικότερα δεν μας είναι και τίποτα σε αυτή τη ζωή. Περαστικοί είμαστε, κάνουμε την κάβλα μας, περνάμε τα μηνύματά μας και άμα είναι να γίνει κάτι, να γίνει κάτι. Εγώ από μικρός έλεγα ότι θέλω να γίνω ηθοποιός στο χώρο. Από 5 ετών το θυμάμαι αυτό. Το θυμάμαι αυτό από 5 ετών. Όταν με ρώτησε η δασκάλα μου, κυρία Κατερίνα, τι θέλει να γίνει όταν μεγαλώσει. Λέω: θέλω να γίνω ηθοποιός στο Hollywood, να πάω μέχρι εκεί με ένα αερόστατο και όταν φτάσω στα αστέρια του Hollywood, να προσγειωθεί το αερόστατο και πάνω στο αστέρι μου να έχω ένα τραπέζι δίπλα με 2 καρέκλες και να τρώω πατάτες με παϊδάκια, με πατάτες τηγανιτές. Αυτά από μένα. Ελπίζω τα πράγματα να πάνε όλα καλά γενικότερα με τον κορονοϊό. Δεν είναι κάτι, είναι κάτι περαστικό. Διάβασα ένα post της Γκάγκα, μαστουρωμένη θα ήταν, μπάφα θα είχε πιει, ότι μίλησε με τον Θεό και ότι όλα θα πάνε καλά. Μπορεί η κοπέλα να ξέρει κάτι, γιατί έχει χάρισμα, έχει χάρισμα, είναι χαρισματική γυναίκα. Είμαι πάρα πολύ καλά, είμαι πάρα πολύ cool. Επιτέλους έχω σχέση στη ζωή μου, που έχω να κάνω σχέση πάρα πολλά χρόνια. Περνάω πάρα πολύ καλά, κάνω projects, κάνω θέατρο. Για να σας δώσω να καταλάβετε, ο παππούς μου, ο Μανώλης, ο πατέρας του πατέρα μου, ο Μανώλης, Εμμανουήλ Ζερβουδάκης, ήταν παλιά, σαν να λέμε, έκανε τις δημόσιες σχέσεις σε θέατρα της τότε εποχής. Είχε συνεργαστεί με την κυρία Λίγη Βιουκλάκη, με την κυρία Τζέννη Καρέζη, με τον κύριο Λάμπρο Κωνσταντάρα,
Ήταν πάρα πολύ καλό. Το λέγανε σκύλο. Από εκεί έμεσα κι εγώ. Όλη μέρα τρέχω τον τρελό. Δεν έχω πάρει ανάσα. Σήμερα στου δρόμου έχω να βγάλω τα ρούχα του Elvis εδώ και 3 μέρες. Γιατί πηγαίνω στι εταιρείε και κοιμάμαι στα ξενοδοχεία για να είμαι κοντά στι εταιρείε. Έχω ξεπαραδιαστεί. Πάλι καλά είμαι άνεργο και έχω πει στον ΟΑΕΔ να τα παίρνω και από εκεί. Από παντού θα τα πάρω. Και γενικότερα τρέχω και δεν φτάνω, αλλά το όνειρό μου το μεγάλο, το όνειρο της ζωής μου είναι να φύγω. Θέλω να φύγω. Πουλάω το σπίτι μου το πάνω που είναι διπλή μεζονέτα στα επιχειρήματα, σε πάρα πολύ καλή λογική τιμή, να πάρω τα χρήματα και να σηκωθώ να φύγω από την Ελλάδα. Δεν μου αρέσει καθόλου, θέλω να φύγω. Ντύνομαι, έχω αλλάξει τρόπο ζωής, έχω αλλάξει το lifestyle μου. Βγαίνω στους δρόμους, με κοιτάνε περίεργα, με χλεβάζουν, τσακώνομαι, με βλέπουν με τα Versace, με τα Prada, με τις μπότες, με τα καμπόικα, με τα δερμάτινα. Γιατί αυτή είναι η ζωή μου, αυτά που στρώω, αυτά καβλώνω να κάνω. Δεν καταλαβαίνω, σα δώσω λογαριασμό το τι θα κάνω, τι θα φοράω. Ό,τι μου καβλώσει θα φοράω στους δρόμους. Άντε και γαμηθείτε όλοι σας. Λοιπόν,